Γεια σας φίλοι μου, σήμερα έχουμε 31 Οκτωβρίου, ελαβιάζομαι, στην καρδιά δηλαδή είμαστε του φθινοπόρου και σήμερα είναι το Halloween ή αλλιώς ημέρα των ευχαριστειών όπως το ξέρουμε εμείς στην Ελλάδα. Σήμερα λοιπόν βρίσκομαι, καταρχήν, δεν ξέρω αν βλέπετε πίσω μου, βρίσκομαι στο καταπληκτικό πάρκο του Πάζινγκ, το οποίο βρίσκεται στο Βέστμπαντ. Όσοι είστε φίλοι μου στο Facebook, θα έχετε δει πάρα πολλές φορές που ανεβάζω φωτογραφίες, είτε δικές μου είτε με την οικογένειά μου, και αναφέρω ότι βρίσκομαι σε αυτό το πάρκο, το ίδιο και στο Instagram. Όσοι δεν είστε, γραφτείτε τώρα και στη σελίδα μου στο Facebook και στο Instagram και όπου άλλοτε θέλετε και στο Twitter, γιατί ανεβάζω συχνά. Είναι ένα καταπληκτικό πάρκο, είμαι μέσα στην ενέργεια, έχει έναν πάρα πολύ όμορφο φθινοπορεινό ήλιο. Έχουμε 10 βαθμούς, αν έχουμε, βλέπετε με το μπουφανάκι, αλλά λόγω ότι έχω περπατήσει σήμερα το μισό Πάζινγκ που μένω στο Μόναχο, έχω σκάσει λίγο, οπότε το έχω βγάλει. Έχω την κόρη μου στο καροτσάκι, το καροτσάκι πίσω μου, το οποίο, η οποία κοιμάται αυτή τη στιγμή, οπότε βρήκα την ευκαιρία να κάνω το βιντεάκι. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν έχουμε Halloween και ακολουθούν τα βιντεάκια που έχω κάνει τις προηγούμενες μέρες για να σας δείξω πόσο όμορφα διακοσμούν τα μαγαζιά τους στο Halloween εδώ στο Μόναχο. Ελπίζω να το ευχαριστηθείτε όσο το ευχαριστήθηκα και εγώ, παιδιά, ήταν μια φανταστική λίγο δρακουλιάρικη βόλτα. Subscribe me! Σας φίλοι μου, τι κάνετε? Εγώ βρίσκομαι σε ένα πολύ μεγάλο εμπορικό εδώ στο Μόναχο, στην περιοχή του Πάζινγκ. Όσοι μένουν εδώ στο Μόναχο το ξέρουν, είναι το Arcaden. Και ο λόγος που θα κάνω σήμερα αυτό το βίντεο είναι γιατί πλησιάζει το Halloween που έχουν εδώ, το οποίο είναι 1η Νοέμβρη ή 31 Οκτώβρη, λίγο μπερδεύομαι εκεί. Και ο λόγος που κάνω αυτό το βίντεο είναι για να σας δείξω πώς είναι διακοσμένα τα μαγαζιά, τα οποία μας υπενθυμίζουν το Halloween με κάθε τρόπο. Εγώ την πρώτη χρονιά που ήρθα εδώ στο Μόναχο, εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ γιατί μου άρεσε πάρα πολύ το πώς το στολίζουν. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω λιγάκι. Λοιπόν, αυτή είναι μία βιτρίνα ενός απλού καταστήματος. Είναι κάτι σαν μίνι εμπορικό μέσα. Έχει λίγο απ' όλα. Κοιτάξτε λίγο. Πόσο ωραία. Στολίζουν για το Halloween. Κρεμαστά για το λαιμό. Αυτά είναι ό,τι πουλάνε για να μπορέσουν να ντυθούν για το Halloween. Αραχνούλα. Zombie princess. Κομπρελίτσα. Μια μούμια. Θέλει κανείς. Για το κεφάλι. Το καλύτερο είναι εδώ.
enter in your own risk. Τους είναι μεγάλους. Δίπλα από τις παιδικές μπάλες, φοβερό. Να και ο screen. Δεν χρειάζεται μάσκα εδώ. Είναι κατευθείαν dead. Και με αυτόν τον εξοπλισμό σας χαιρετώ. Halloween. Εδώ είμαι σε ένα άλλο μαγαζί τώρα. Μέσα. Και το Halloween είναι εμφανές παντού. Μια φοβερή διακόσμηση τους γενικότερα. Και εδώ είναι αυτά που πουλάνε για το Halloween. Εδώ με τον φίλο μου παρέα πίσω. Σας χαιρετώ. Νομίζω ήταν πολύ μικρό βιντεάκι, αλλά καλό, καλό. Άντε, φιλάκια. Περιμένω τα μηνύματά σας, τα σχόλιά σας. Subscribe, please. Ciao. Δεν σας άρεσε το βιντεάκι. Ήταν το Halloween 2017. Του χρόνου θα κάνω κάτι διαφορετικό για την ίδια μέρα. Και ελπίζω πάρα πάρα πολύ στο ότι δεν είστε τόσο αρνητικοί στο ότι δείχνω και ξενόφερτα έθιμα. Γιατί πολλοί μου έχουν πει ότι εντάξει, οκ, okay, αλλά εμάς τι μας νοιάζει, εμείς δεν έχουμε Halloween. Όχι, δεν είναι έτσι, παιδιά, γιατί ας πούμε οι καθολικοί που έχουμε στην Ελλάδα έχουν την ημέρα των ευχαριστειών που είναι σήμερα. Οπότε ναι, έχουμε και καθολικούς στην Ελλάδα, παιδιά, δεν είμαστε μόνο ορθόδοξοι. Hello. Οπότε το έχουν την ημέρα των ευχαριστειών. Είναι πάρα πάρα πολύ όμορφη μέρα, είναι μια πολύ ιδιαίτερη μέρα. Βλέπεις παντού, ας πούμε, ανθρώπους που είναι ντυμένους. Περίεργα. Okay. Αλλά είναι ωραίο. Λοιπόν, θέλω πάρα πάρα πολύ να μοιραστείτε μαζί μου, με εσάς, τέλος πάντων, τις σκέψεις σας και να μου γράψετε από κάτω τα σχόλιά σας. Φιλάκια πολλά. Θέλω πάρα πολύ όσοι σας αρέσουν τα βίντεο να τα προωθείτε αν θέλετε για να με βοηθήσετε και εμένα. Και μην ξεχνάτε να γράφετε τα σχόλιά σας. Φιλάκια! Τσάου! Τσάου!